τους ήχους του Μπέλα Τσάο και με σύνθημα «Δύναμη για την Κύπρο», το ΑΚΕΛ ρίχνεται και επίσημα από σήμερα στη μάχη των ευρωεκλογών. Τώρα είναι η δική μας ώρα. Θέλουμε μια Ευρώπη που να εξυπηρετεί τα συμφέροντα των πολλών. Γιώργος Γεωργίου, Άθος Γεωργίου, Νιαζίκη Ζίλγιουρεκ, Γιώργος Κουκουμάς, Μαρίνα Νικολάου και Νεοκλής Ηλικιώτης συναποτελούν ένα αξιόμαχο και ισχυρό ψηφοδέλτιο που θα παλέψει για μια Ευρώπη που να εξυπηρετεί τα συμφέροντα των πολλών, υποστήριξε ο άντρος Κυπριανού, εξαπολύοντας παράλληλα μύδρους κατά της κυβέρνησης. Τα προβλήματα εμφανίζονται το ένα μετά το άλλο. Κυβέρνηση Αναστασιάδη Συναγερμού φαίνεται ανήμπορη να μπορέσει να τα αντιμετωπίσει. Από το κάδρο των επικρίσεων δεν θα μπορούσε να λείπει η διαχείριση του Κυπριακού. Κύριος Αναστασιάδης οφείλει να εγκαταλείψει τις παλινοδίες, τις αντιφάσεις και το φλερτ με άλλες ιδέες. Είτε θα λυθεί το Κυπριακό με έντιμο συμβιβασμό, είτε θα ανοίξουμε την πόρτα στον εφιάλτη της διχοτόμησης. Σκληρή γλώσσα χρησιμοποίησε ο Γενικός Γραμματέας του ΑΚΕΛ και για το ΕΛΑΜ. Αποδείχτηκε να είναι το πολυτιμότερο δεκανίκι για τον κύριο Αναστασιάδη και τον συναγερμό. Έγειρε την πλάστιγκα υπέρ τους στις προεδρικές εκλογές. Στην παρουσίαση του κόκκινου ψηφοδελτίου το παρόν τους έδωσαν πολλοί. Ο Σταύρος Μαλάς, ιερατόκος Ζάκου Μαρκουλή, ο πρώην δήμαρχος Λεμεσού Ανδρέας Χρήστου, αλλά και σημαίνουσες προσωπικότητες της τουρκοκυπριακής κοινότητας, όπως η ακαδημαϊκός και ποιήτρια Νεσέ Γιασίν, ο Αχμέντ Ντεριά, πατέρας της λεγόμενης βουλευτού του Ους Ντεριά, αλλά και γνωστοί δημοσιογράφοι. Η παρουσία τους φυσικά δεν ήταν καθόλου άσχετη με την υποψηφιότητα του Νιαζίκη Ζίλγιουρεκ.